Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι γιατί έχουμε νέα σελήνη στο ζυγό και παράλληλα έχουμε και μία ηλιακή έκλειψη. Άρα εννοείται ότι θα το δούμε και με τις δικές μας καρτούλες. Είμαι η Εύα, σας το είπα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πάντοτε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια και κάνουμε μια πάρα πολύ ωραία παρέα. Εγώ την απολαμβάνω την παρέα σας και σας είμαι ευγνώμων γι' αυτό. Οπότε κρατάτε μόνο ό,τι σας ταιριάζει. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και από κάτω θα δείτε τους χρόνους. Το συγκεκριμένο δεν έχει χρόνους, είναι γενικό άνοιγμα. Και τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας. Καθώς επίσης να σας πω ότι τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Και πάμε να σας διαβάσω πρώτα δύο λόγια από την κυρία Άση Μπίλιου, να δούμε αστρολογικά το φαινόμενο της νέας σελήνης, που έχει τον τίτλο και λέει ότι κάθε τέλος σηματοδοτεί μια νέα αρχή και φυσικά πάντοτε έτσι είναι. Η ηλιακή έκλειψη λοιπόν και νέα σελήνη στο ζυγό σήμερα στις 2 Οκτωβρίου συνεχίζει τον κύκλο των εκλήψεων που ξεκίνησαν στον άξονα κρυού ζυγού τον Απρίλιο του 2023, ο οποίος θα ολοκληρωθεί με μια ηλιακή έκλειψη στον κρυό το Μάρτιο του 2025. Αυτή είναι μια έκλειψη που θα μας ξεβολέψει και θα φέρει σημαντικές αλλαγές στη ζωή μας, αλλαγές που είναι χρήσιμες και επιβεβλημένες για να μπορέσουμε να εξελιχθούμε και όχι να παραμείνουμε βολεμένοι σε συνθήκες άρρωστες και τοξικές που μας κρατούν καθυλωμένους. Οι εκλήψεις μπορεί να συνοδεύονται από σημαντικά γεγονότα που φέρνουν τη ζωή μας σε ένα σημείο καμπής και να πρέπει να πάρθουν άμεσες και δύσκολες αποφάσεις ή μπορεί να κορυφώνουν μια διαδικασία αλλαγής που ενδεχομένως εκτιλήσεται αρκετό καιρό μέσα μας, αλλά δεν την είχαμε εκφράσει στους άλλους. Στο στόχαστρο, λέει η κυρία Μπίλιου, είναι οι σχέσεις και οι συνεργασίες. Η ηλιακή έκλειψη που πραγματοποιείται στο ζυγό σε ένα πολύ κοινωνικό ζώδιο που αγαπά και τρέφεται από τις σχέσεις θα δοκιμάσει την κοινωνική μας συμπεριφορά και το πώς σχετιζόμαστε με τους άλλους. Θα κληθούμε να μάθουμε την αξία της ανεξαρτησίας και της ειλικρίνειας στις σχέσεις μας, προσωπικές και επαγγελματικές, και να απελευθερωθούμε από τις εύκολες λύσεις και τους συμβιβασμούς που κάνουμε για τη διατήρηση της επιφανειακής αρμονίας. Αυτό σημαίνει για κάποιους νέες σχέσεις και συνεργασίες, για άλλους ρήξεις και αποχωρήσεις, ενώ υπάρχει και η περίπτωση να γίνουν ξεκαθαρίσματα και να τεθούν σε νέες βάσεις οι ήδη υπάρχουσες σχέσεις και συνεργασίες. Ο ζυγός κυβερνά την ισορροπία, τη δικαιοσύνη και την αρμονία. Επομένως, η έκλειψη ηλίου σε αυτό το ζώδιο μας παρέχει την ευκαιρία να ισορροπήσουμε και να εστιάσουμε στα σημεία εκείνα που μας αποδιοργανώνουν και να κάνουμε τις αλλαγές εκείνες που θα μας βοηθήσουν να αισθανθούμε πιο ασφαλείς και σταθεροί. Ο ζυγός όμως είναι και το ζώδιο της διπλωματίας και καλό είναι να εκμεταλλευτούμε αυτή την ιδιότητά του και να αναπτύξουμε τις διαπραγματευτικές μας, το είπα, διαπραγματευτικές, λοιπόν, ικανότητες χωρίς να μπούμε σε ευθείες βολές και στήρες αντιπαραθέσεις.
Πάμε να σας πω επιγραμματικά ποιους επηρεάζει περισσότερο. Τους κρυούς, τους ζυγούς, τους καρκίνους και τους εγώκερους, που ο ήλιος βρίσκεται από την 8η μέχρι τη 12η μοίρα. Και φυσικά και όσους έχουν οροσκόπο ή πλανήτες σε αυτές τις μοίρες, στα συγκεκριμένα ζώδια. Αν δεν ξέρετε τον αστρολογικό σας χάρτη και σε ποιες μοίρες είστε, υπάρχουν στο διαδίκτυο, έτσι, αρκεί να ξέρετε την ώρα βέβαια γέννησή σας, είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Και μπορείτε λοιπόν να πληκτρολογήσετε γενέθλιος χάρτης στο Google και θα σας βγάλει ένα σωρό site δωρεάν. Θα γράψετε την ημερομηνία, την ώρα και ό,τι άλλα στοιχεία σας ζητά και θα μάθετε αυτές τις πληροφορίες που έχετε, σε ποιες μοίρες είναι ο ένας πλανήτης, ο άλλος κλπ. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ να δούμε τι θα δούμε. Που βέβαια αυτά που σας διάβασα από την κυρία Μπίλιου, η αλήθεια είναι ότι τα λέμε καθημερινά εδώ σχεδόν, έτσι. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Ξεκινάμε με πάρα πολύ ωραία κάρτα, γιατί έχουμε μία εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά. Φέρνει συνεργασίες, φέρνει σκληρή δουλειά μεν πάντα, εντάξει. Αυτό είναι απαραίτητη προϋπόθεση για τα πεντάκτηνα, αλλά έχουμε εδώ αναγνώριση, έχουμε ολοκλήρωση, έχουμε πρόσληψη, αν κάποιοι ψάχνετε για δουλειά. Έχουμε πρόσληψη, έχουμε εξέλιξη, προαγωγή, αύξηση. Μπορεί κάποιος έτσι, προϊστάμενος ή διευθυντής ή δεν ξέρω τι να σας αναλάβει υπό την προστασία του και να σας βοηθήσει να εξελιχθείτε περαιτέρω. Είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για τα επαγγελματικά και αυτό κρατάμε. Επόμενη καρτούλα, μάλιστα αυτός ο κρεμασμένος ρε παιδιά τις τελευταίες μέρες, δεν ξέρω τι, όλο πηγαίνω έρχεται, δεν ξέρω τι θέλει. Λοιπόν, πάντοτε ο κρεμασμένος βέβαια μας προτρέπει να περάσουμε σε αλλαγές στη ζωή μας και η πρώτη και πιο σημαντική αλλαγή είναι να αλλάξουμε τον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα. Όσες βρισκόσαστε μπροστά σε ένα δίλημμα και είναι να κάνετε ένα βήμα μπροστά στη ζωή σας, να κάνετε κάποιες σημαντικές και ουσιαστικές αλλαγές για το καλό σας, αλλά μπορεί να νιώθετε ενοχές, τύψεις, οτιδήποτε άλλο. Η κάρτα το μόνο που σας λέει είναι ότι μην περιμένετε επαναλαμβάνοντας τις ίδιες συμπεριφορές ότι θα έχετε ένα διαφορετικό αποτέλεσμα και ότι αν κάτι δεν λειτουργεί προς όφελός σας, καλό είναι να το αλλάξετε, γιατί ο γνώμονάς σας πάντοτε θα πρέπει να είναι το δικό σας καλό, η προσωπική σας ευτυχία, επιτυχία και ό,τι άλλο. Εκτός εάν υπάρχει αντικειμενικός, σοβαρός λόγος που πρέπει να θυσιαστείτε. Εντάξει, για να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. Μάλιστα. Και ακόλουθος πεντάκτηνο. Όσες λοιπόν και όσοι θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα εργασιακό στη ζωή σας ή να ξεκινήσετε κάποιες σπουδές ή να ξεκινήσετε να μάθετε μια τέχνη, ένα χόμπι που μπορεί να έχετε, ό,τι, η κάρτα εδώ μιλά πάντοτε για αργά και σταθερά βήματα, γιατί τα πεντάκτηνα είναι κάρτες σταθερότητας, ασφάλειας, σιγουριάς, αλλά ταυτόχρονα και αργών εξελίξεων. Για να περάσουμε τώρα να δούμε τι άλλο θα δούμε εδώ, στον κέλτικο σταυρό μας. Μάλιστα, οκ, δυναμικά ξεκινάμε, πολύ δυναμικά. Τώρα, μπορεί να αναφέρεται εδώ ο άσος μπαστούνι σε ένα πολύ δυνατό ερωτικό πάθος, αλλά είναι και ένας εξαιρετικός άσος, ο οποίος μιλά για δημιουργικά ξεκινήματα. Και δίπλα έχουμε το 2 πεντάκτηνο, που είναι μια κάρτα
που μιλά για αλλαγές και για την προσπάθεια να βρούμε τις ισορροπίες μας μετά από μία αλλαγή. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ, είναι απαραίτητο. Είτε θετική αλλαγή είναι, είτε αρνητική είναι, πρέπει να ξαναβρούμε τα πατήματά μας, τις ισορροπίες μας. Σίγουρα βέβαια η κάρτα εγγυάται ότι μια χαρά θα τα καταφέρουμε, αφενός, και αφετέρου μπορεί όλη αυτή την ανάγκη για ισορροπία να την νιώθετε, γιατί θέλετε να κάνετε ένα καινούριο δημιουργικό ξεκίνημα στη ζωή σας. Να ξέρετε ότι η κάρτα, παρόλο που είναι άσος, σας λέει ότι έχετε τις ικανότητες να πετύχετε οτιδήποτε δημιουργικό θέλετε να ξεκινήσετε. Πάρα πολύ ωραία ξεκινήσαμε. Λοιπόν, πώς έχετε βρεθεί ως εδώ, πώς έχετε έρθει σε αυτό το σημείο. Επικρατούν οι ενέργειες και οι ποιότητες της φωτιάς. Έχουμε τον ακόλουθο φωτιά, μπαστούνι, που εδώ είναι μία πριγκίπισσα. Λοιπόν, κάποιο σχέδιο δημιουργικό έχετε στο μυαλό σας, κάτι έχει γίνει, έτσι, δηλαδή υπάρχει όλο αυτό το δημιουργικό, υπάρχει το πάθος, ο ενθουσιασμός, η ένταση, καταστρώνω τα σχέδια, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Με συγχωρείτε, λοιπόν, πάμε. Εδώ είναι παρελθόν και φυσικά οποιαδήποτε ιδέα χρειάζεται πάρα πολύ σκέψη, εννοείται, και πάρα πολύ σωστό σχεδιασμό και υπολογισμό στα πάντα. Στρατιωτικές αρετές θέλει ο σχεδιασμός για να έχουμε επιτυχία. Στο πρόσφατο παρελθόν βρεθήκατε σε ένα δίλημμα. Μπορεί να σας κάνουν μια εργασιακή πρόταση. Μπορεί οτιδήποτε, έτσι, το οποίο σας έφερε σε δίλημμα, ή να ήσασταν και ακόμα ανάμεσα σε δύο επιλογές επαγγελματικές. Λοιπόν, για να δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Μάλιστα. Δεν θα υπάρχουν άμεσες εξελίξεις. Έχουμε εδώ μια ψιλοζόρικη καρτούλα που μιλά για πολλαπλές σκέψεις, για πολλαπλές επιλογές. Είναι ένα χάος λίγο είναι αυτή η κάρτα έως πολύ. Είναι αταξία, είναι αστάθεια, είναι ρευστότητα, είναι αναβλητικότητα. Αν λοιπόν θέλετε να ξεκινήσετε όντως κάτι δημιουργικό, αυτό που εγώ σας προτείνω είναι το εξής. Αυτό που κάνω εγώ, εν πάση περιπτώσει, και εμένα τουλάχιστον με βοηθάει. Θα πάρετε χαρτί και μολύβι και θα γράψετε όλες τις επιλογές σας, όλες τις σκέψεις σας. Και κάνοντας αυτή τη διαδικασία είναι πολύ πιθανό να βοηθηθείτε να ξεκαθαρίσει το τοπίο. Δεν έχετε να χάσετε κάτι. Καλύτερα λέω να το δοκιμάσετε αν είστε σε αυτή τη φάση για να μπορέσετε να δείτε τι θα κάνετε και προς τα πού θα κινηθείτε. Γιατί όντως εδώ έτσι είναι το χάος, είναι λίγο χαοτική η κάρτα. Μπορεί να μιλά και για ψευδαισθήσεις, δηλαδή ότι μπορεί να μην έχετε και την απόλυτα αντικειμενική εικόνα της κατάστασης. Όλα αυτά θέλουν πάρα πολύ προσοχή. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν βασιλιά σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του υδροχόου και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, δηλαδή ως μελλοντική εξέλιξη μπορεί να είστε εσείς. Ένα. Δεύτερον, μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που θα έρθει στη ζωή σας ή μπορεί να δηλώνει κατάσταση η κάρτα. Και το θεωρώ πάρα πολύ θετικό γιατί έχουμε ξεκαθάρισμα, δηλαδή το ξεκαθάρισμα θα γίνει σε κάθε περίπτωση. Είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της αμεροληψίας, της δικαιοσύνης, μπορεί να ασχολείται και με τέτοια επαγγέλματα, νομικά, στρατιωτικά, οτιδήποτε. Σε κάθε περίπτωση όμως, σας λέω, έτσι, το είπα και πριν, αλλά τώρα έρχεται εδώ και γίνεται πολύ πιο έντονο με το βασιλιά αυτόν, γιατί είναι ο πιο πειθαρχημένος, είναι στρατιώτης. Άρα έχει στρατιωτικές αρετές. Αφήνει στην άκρη το συναίσθημα, γιατί εδώ έχουμε κούπες, έτσι οι κούπες αυτές που φέρνουν όλη αυτή την αστάθεια και την αναμπουμπούλα και τη θολούρα. Εδώ λοιπόν έχουμε λογική μπροστά και πίσω το συναίσθημα. Δεν θέλει να υπάρχουν σύννεφα σε τίποτα, θέλει όλα να είναι αληθινά, να είναι η αλήθεια δηλαδή να βγει στο φως. Άρα
θεωρώ ότι όντως θα ξεκαθαρίσει το τοπίο. Μπορεί επίσης να μιλά για τη λήψη κάποιας δύσκολης απόφασης ή για το ότι χρειάζεται να οργανώσετε ένα σχέδιο με πάρα πολλές λεπτομέρειες. Πειθαρχία, λογική, αυτοσυγκέντρωση, αυτοσυγκράτηση και φυσικά πίστη στον εαυτό σας, έτσι. Αυτά είναι τα απαραίτητα για την επιτυχία. Λοιπόν, πώς βλέπετε τον εαυτό σας? Και εδώ έχουμε το 5 μπαστούνι. Το 5 μπαστούνι είναι η κάρτα του ανταγωνισμού. Μπορεί να θέλετε μία θέση, μία προαγωγή, αυτό εννοώ, στην εργασία σας. Μπορεί να θέλετε να ξεχωρίσετε στην καρδιά κάποιου ανθρώπου. Ό,τι και αν συμβαίνει από αυτά τα δύο, η συμβουλή της κάρτας είναι να ξεχωρίσετε για τις αξίες και τις ποιότητές σας ως άνθρωποι. Για τα προσόντα σας, για τα ταλέντα σας, για την εμπειρία σας, για τη γνώση σας, για το συναίσθημά σας, αν θέλετε στα αισθηματικά, αλλά σε κάθε περίπτωση μην περάσετε σε πλάγιες διαδρομές, γιατί η κάρτα δεν το συστήνει καθόλου. Και λέει μάλιστα ότι αυτές είναι οι δυνάμεις σας, εκεί πρέπει να στηριχτείτε και να περάσετε έτσι στην επιτυχία, όποια επιτυχία εσείς επιθυμείτε. Στο περιβάλλον σας υπάρχει, τώρα εδώ 2 θα δώσω εκδοχές, είτε κάποιος άνθρωπος θέλει να αποκατασταθεί η σχέση σας, είτε δεν είναι κατά ανάγκη ερωτικό, έτσι, μπορεί να έχετε τσακωθεί με τον οποιονδήποτε, ακόμα και με τη μαμά σας, λέμε τώρα, με το παιδί σας, με τη φίλη σας. Και η άλλη εκδοχή είναι ότι μπορεί να γνωρίζετε κάποιον άνθρωπο, έτσι, ο οποίος, η οποία στην πρώτη δυσκολία φεύγουν. Δεν είναι αγωνιστές, δεν παλεύουν. Λένε εντάξει, δεν μπορώ να τα καταφέρω και φεύγω. Μάλιστα. Ελπίδες ή φόβοι. Και έχουμε τους εραστές. Οι εραστές, μεγάλη αρκάνα, και είναι και η μοναδική κάρτα μεγάλη αρκάνα που έχουμε ανοίξει μέχρι στιγμής. Είναι μια κάρτα που φυσικά μπορεί να μιλά για πάθος και για αγάπη και για έρωτα, αλλά κυρίως μιλά για επιλογές και για ηθικά διλήμματα. Είναι εκείνο το σταυροδρόμι που πρέπει να πάρουμε ένα δρόμο, γιατί μαζί τους 2 δεν μπορούμε να τους περπατήσουμε. Οι άνθρωποι μεταξύ τους που εμπλέκονται είναι ασύμβατοι, οι καταστάσεις είναι ασύμβατες, άρα μία πολύ σημαντική απόφαση πρέπει να πάρθει. Σελήνη, παιδιά, Σελήνη, δεύτερη κάρτα μεγάλη αρκάνα που ανοίγουμε, καταληκτική κάρτα, με πάρα πολλές ερμηνείες, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων έχουμε εδώ, έχουμε και τα 2 διπλά, έτσι, Δίδυμος και Ιχθύς. Okay. Τώρα, για τη Σελήνη, τι έχω να σας πω? Έχω να σας πω πολλά. Η Σελήνη είναι μια κάρτα που συνήθως προειδοποιεί. Να προσέχετε τι πιστεύετε, συνδέεται με αυτή την κάρτα εδώ. Που σας είπα για αυταπάτες και τα λοιπά. Να προσέχετε τι πιστεύετε και ποιον εμπιστεύεστε. Γιατί μπορεί να σας έχουν πει ψέματα, μπορεί να θέλουν να σας εξαπατήσουν. Είναι μία κάρτα η οποία ενεργοποιεί όλες μας τις ψυχικές ικανότητες. Ένστικτο, διαίσθηση, υποσυνείδητο, ασυνείδητο. Οπότε αυτά όλα πρέπει να τα ακούτε πάρα πολύ. Γιατί θα σας προστατέψουν, είναι τα όπλα σας, έτσι. Θα σας προστατέψουν από πολλές δυσκολίες. Μπορεί να δηλώνει φόβους και πληγές που μπορεί να έρθουν στην επιφάνεια και που πολύ καιρό εσείς τα σπρώχνετε πίσω, γιατί όλοι οι άνθρωποι βεβαίως μπροστά στους φόβους μας έτσι παραλύουμε, αλλά θεωρώ ότι για κάποιους, για κάποιες έχει έρθει η στιγμή να αντιμετωπίσετε τους φόβους σας και να πάρετε σημαντικές αποφάσεις για τη ζωή σας.
θεωρώ ότι σε γενικές γραμμές είμαστε συντονισμένοι με αυτά που σας διάβασα και από την κυρία Μπίλιου, γιατί μιλάμε για ξεκαθαρίσματα, γιατί έχουμε 2 ζώδια του αέρα, δεν ανοίξαμε μόνο το ζώδιο του ζυγού. Οπότε, έχουμε τις ενέργειες πάντως αυτές, αναφορικά με ξεκαθαρίσματα, και αυτό είναι που πρέπει να κάνετε κι εσείς. Και πολλές φορές τα ξεκαθαρίσματα δεν αφορούν, δεν είναι ανάμεσα σε κάποιον τρίτο και μας ή κάποιον δεύτερο τέλος πάντων, μπορεί να είναι μέσα μας. Μπορεί να είναι εσωτερικά ξεκαθαρίσματα. Και αυτά είναι και τα πιο σημαντικά απ' όλα. Έτσι. Γιατί όταν μέσα μας μπορούμε να ξεκαθαρίσουμε την κατάσταση, την όποια κατάσταση, και να βρούμε τις ισορροπίες μας, μετά αυτό επεκτείνεται και έξω από εμάς. Αυτό λοιπόν είναι το άνοιγμα για την νέα σελήνη στο Ζυγό και την έκλειψη ηλίου. Πάμε να συνοψίσουμε. Κάποιοι θέλετε να ξεκινήσετε κάτι πολύ δημιουργικό ή έτσι έχετε πολύ μεγάλο πάθος για κάποιον άνθρωπο, το οποίο δεν έχει εξελιχθεί έτσι όπως εσείς θα το επιθυμούσατε. Είχατε έτσι είχατε, θα τη βρω τη λέξη παιδιά, είχατε δώσει σε αυτόν τον άνθρωπο ιδιότητες ή συναισθήματα τα οποία δεν αντιστοιχούν στην πραγματικότητα. Και φυσικά μπορεί να πληγωθήκατε, μπορεί να απογοητευτήκατε, ξεκαθαρίσματα έρχονται, είναι μελλοντική κάρτα, μην νιώθετε ανταγωνισμό. Όποιος σας θέλει και όποιος σας αγαπάει, πρέπει να σας αγαπάει και να σας θέλει όπως είστε για αυτό που είστε. Εδώ εσείς ξέρετε αν ο άνθρωπος αυτός θέλει, σκέφτεται να επιστρέψει ή αν στην πρώτη δυσκολία φεύγει. Μπορεί να έχουμε να κάνουμε με μία παράλληλη σχέση, είναι πολύ πιθανόν, και να μην το γνωρίζετε. Προσέξτε το αυτό. Πάμε να περάσουμε στο επαγγελματικό. Μπορεί λοιπόν να έχετε μια πολύ ωραία δημιουργική ιδέα, να έχετε προβληματιστεί, να κάνετε όνειρα και σκέψεις και να φαντάζεστε χίλια μύρια, αλλά πρέπει να βάλετε μπροστά έτσι σε δράση το σχέδιό σας. Γιατί διαφορετικά δεν θα γίνει απολύτως τίποτα, μία τρύπα στο νερό. Θα τα καταφέρετε μια χαρά, εδώ με το Βασιλιά Σπαθί, μην νιώθετε ανταγωνιστικά, ξεχωρίστε για τα προσόντα σας, για τα ταλέντα σας και τις ικανότητές σας. Εδώ στο περιβάλλον ισχύουν τα ίδια. Εδώ το ηθικό δίλημμα στα επαγγελματικά μπορεί να είναι ανάμεσα στην εργασία σας, ας πούμε, και στην οικογένειά σας. Εσείς το ξέρετε. Ακούστε τη διαίσθησή σας στο 100% και οτιδήποτε σας λέει το μέσα σας, γιατί θα έχετε καθοδήγηση. Μη φοβάστε, μπορείτε να πετύχετε, μπορείτε να δημιουργήσετε ό,τι θέλετε. Έχετε τα ταλέντα, τη γνώση και οτιδήποτε χρειάζεται για να έχετε και μία πολύ μεγάλη επιτυχία. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.